Θα πάμε λόγω των αναγκών του κυρίου Σιάτρα. Καλησπέρα. Ο κύριος Γιάννης Σιάτρας, να τον καλωσορίσουμε, είναι ο δημιουργός, ο ιδρυτής, θα έλεγα, μαζί με κάποιους άλλους ανθρώπους των Ελλήνων φορολογουμένων. Θα πούμε σε λίγο τι ακριβώς κάνει. Ένας σύλλογος είναι αυτός, έτσι να εξηγήσουμε στον κόσμο. Θα πούμε τι κάνει. Ο κύριος Τρασίβουλος Παπαβλασόπουλος είναι κτηματομεσίτης, ο οποίος θα μας δώσει τα φώτα του για τα ακίνητά μας, πώς να τα κάνουμε πιο ελκυστικά. Προσπόληση, έτσι, όταν θέλουμε να τα πουλήσουμε, γιατί μοιάζει να είναι νεκρή αγορά στην πώληση των ακινήτων. Και ο κύριος Γιάννης Σιάτρας σήμερα είναι εδώ, κυρίες και κύριοι, για τον εξής απλό λόγο. Έχει προσφύγει ο σύλλογος που εκπροσωπεί στο Συμβούλιο της Επικρατείας και για το χαράτσι στη ΔΕΗ. Και το ερώτημα που θα του θέσω ευθύς αμέσως είναι: εμένα μου ήρθε ο λογαριασμός, τον είδαμε πριν και στο βίντεο. Ο δικός σου ήτανε? Ναι. Μπράβο. Τι κάνω, το πληρώνω, κύριε Σιάτρα, το χαράτσι, ενώ έχω κάνει προσφυγή, ή δεν το πληρώνω και μου κόβουν το ρεύμα? Ή μπορούν να μου κόψουν το ρεύμα που λένε κάποιοι ότι μπορώ να καταθέσω τα χρήματα στο παρακαταθήκων και δανείων και οτιδήποτε άλλο? Για πείτε μας. Κοιτάξτε, καταρχάς θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι το κράτος έχει τη δύναμη να εισπράξει έναν φόρο ακόμα και αν αυτός είναι παράνομος. Αυτό είναι ένα αξίωμα στη δημοσιονομική. Δηλαδή, το έχουμε δει και με τις έκτακτες εισφορές που κρίθηκαν επίσης παράνομες, αλλά όλα έχουν εισπραχθεί. Το κράτος έχει τη δύναμη να εισπράξει οποιονδήποτε φόρο. Λοιπόν, τώρα, τι κάνουμε? Αυτό είναι ένα δεδομένο, το οποίο θα πρέπει πάντα να έχουμε υπόψη μας όταν είναι να αποφασίσουμε για κάτι. Τι κάνουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση? Ο Σύλλογος, ο οποίος αγαπάει την νομιμότητα και δημιουργήθηκε έτσι ώστε να πιέσει, αν θέλετε, και τη δημόσια διοίκηση να λειτουργεί νόμιμα, γιατί συχνά η δημόσια διοίκηση δεν λειτουργεί νόμιμα, ένα μεγάλο πρόβλημα στη χώρα μας, δεν μπορεί να πει σε κάποιον να παρανομήσει. Εν τούτης, μπορεί να του πει πώς έχουν τα δεδομένα, και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Συνεπώς, τι μπορείτε να κάνετε, κύριε Σαμοήλη? Καταρχάς, ο Σύλλογος έκανε μία προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας, η οποία ακούγεται ότι θα εισαχθεί άμεσα στην Ολομέλεια, δηλαδή υπάρχουν οι πιθανότητες να εκδικαστεί μέσα στο επόμενο δίμηνο. Οπότε απόφαση θα έχουμε, προσθέστε άλλους 2-2,5 μήνες. Αρχές του χρόνου. Θα έχουμε ίσως μέσα στο Φεβρουάριο, ακριβώς, το πρώτο τρίμηνο του χρόνου. Ναι, μέχρι τότε τι κάνω, λοιπόν, που δεν θα έχω ρεύμα? Αυτό πληρώνω ή δεν πληρώνω μέχρι τότε? Υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Ένα, να μην το πληρώσετε. Με τις συνέπειες? Με τις συνέπειες, ο νόμος λέει ότι θα κοπεί το ρεύμα. Αυτό βέβαια, ας μου επιτραπεί να πω ότι είναι ένα βάρβαρο μέτρο, και έχω επίγνωση της λέξης που χρησιμοποιώ, για τον εξής λόγο, ότι ας υποθέσουμε ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες ανθρώπων που δεν θέλουν ή δεν μπορούν να το πληρώσουν. Οι άνθρωποι που δεν θέλουν να το πληρώσουν για λόγους συνείδησης, απόλυτα σεβαστή κατηγορία ανθρώπων και απόλυτα σεβαστοί λόγοι, και οι άνθρωποι που δεν μπορούν να το πληρώσουν. Και τέτοιοι υπάρχουν πάρα πολλοί. Λοιπόν, και η κυβέρνηση τώρα τι λέει? Ότι θα έρθει να κόψει το ρεύμα σε έναν άνθρωπο ο οποίος είτε είναι απολυμμένος, είτε είναι ένας μικρομεσαίος που έκλεισε το μαγαζί του. Είτε έχει συνείδηση διαφορετική. Όχι. Οι λόγοι συνείδησης είναι μία κατηγορία. Αλλά ναι, και εκεί θα κοπεί το ρεύμα. Και εκεί θα κοπεί το ρεύμα. Άρα τι κάνουμε, κύριε Σιάτρα? Το να κόψει το ρεύμα σε αυτούς τους ανθρώπους και να λέει ότι θα στο ξανασυνδέσω μόνο εάν το πληρώσεις και μου φέρεις απόδειξη, βεβαίωση από τη ΔΟΗ, είναι κατά την άποψή μας κάτι βάρβαρο. Ένα κράτος δεν πρέπει να φέρει τους πολίτες του έτσι. Δεν απαλλάσσεται από το σκοτάδι. Υπάρχει ο τρόπος να καθυστερήσει κάποιος την πληρωμή. Πώς? Είναι αυτό που ξεκινήσατε να λέτε με το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Δηλαδή, μπορεί να πάει ο πολίτης, ο πελάτης της ΔΕΗ, έχει μεγάλη σημασία αυτό, γιατί είναι πελάτης της ΔΕΗ που έχει μια σύμβαση με τη ΔΕΗ, να πάει στο Ταμείο Παρακαταθήκων και να πληρώσει μόνο την αξία του ρεύματος, τα δημοτικά τέλη και την ΕΡΤ. Και έτσι δεν έχει δικαίωμα η ΔΕΗ να το κόψει? Προσέξτε. Αυτό δείχνει και να ενημερώσει τη ΔΕΗ ότι το πλήρωσα μέσω του Ταμείου Παρακαταθήκων. Από εκεί και πέρα πρέπει να εξαναγκάσει τη ΔΕΗ να απαγορεύσει κάποιος τη ΔΕΗ να του κόψει το ρεύμα. Και αυτό μόνο το δικαστήριο μπορεί να το κάνει. Έτσι. Άρα πάλι θα έχει μια περίοδο που μπορεί να κινδυνεύει με διακοπή ρεύματος? Όχι, αυτά γίνονται ταχύτατα. Πηγαίνει στο Ειρηνοδικείο, υποβάλλει μία αίτηση ασφαλιστικών μέτρων κατά της ΔΕΗ και ταυτόχρονα υποβάλλει μία αίτηση για μια προσωρινή διαταγή από τη ΔΕΗ, από το Ειρηνοδικείο προς τη ΔΕΗ. Δηλαδή, το Ειρηνοδικείο θα διατάξει τη ΔΕΗ, θα απαγορεύσει τη ΔΕΗ να μην κόψει το ρεύμα. Βέβαια, για να εκδώσει μια τέτοια απόφαση στο Ειρηνοδικείο θα πρέπει να συντρέχουν δύο λόγοι.
Πρώτον, θα πρέπει να αποδείξει ο πελάτης της ΔΕΗ ή ο πολίτης τώρα ότι εάν του κοπεί το ρεύμα θα έχει βλάβη. Θα υποστεί μια βλάβη. Αυτό νομίζω είναι αυταπόδεικτο. Προφανώς θα υποστεί βλάβη. Τώρα με μικρά παιδιά Ακριβώς. Μα οποιοδήποτε. Κύριε Σαμουήλη, οποιοδήποτε άνθρωπος είναι αυτονόητο. Δεν μπορεί να ζήσει χωρίς ρεύμα. Και το δεύτερο, θα πρέπει να αποδείξει ότι έχει όχι αδυναμία, έστω δυσκολία να το πληρώσει. Ερώτημα κρίσιμο. Ο λογαριασμός μου λήγει 9 Νοεμβρίου. Μάλιστα. Έχω τη δυνατότητα μέχρι τότε να πάω να καταθέσω τα χρήματα στο παρακαταθηκόν και να πάω και στο ειρηνοδικείο να καταθέσω την όλη η διαδικασία είναι μερικές ώρες. Και άρα πολύ λοιπόν σημαντικό... μέχρι τις 9 του μήνα που θα λήξει η ημερομηνία πληρωμής θα ξέρω αν πρέπει να πληρώσω και το ειδικό τέλος ή όχι. Πολύ σημαντικό. Γιατί τα ασφαλιστικά μέτρα ισχύουν αυτόματα. Δεν χρειάζεται δικηγόρος. Μάλιστα. Δηλαδή για διαδικασίες ειρηνοδικείου δεν χρειάζεται δικηγόρος. Ωραία αυτά που μαθαίνουμε σήμερα. Υπάρχει κάποιο κόστος. Θα πρέπει να πούμε ότι στο site μας. Και καλό είναι να έχουμε επιλογές. Εγώ αυτό ξέρω. Ακριβώς. Στο site μας, στο φορολογούμενος.gr, έχουμε όλες αυτές τις διαδικασίες και από αύριο νομίζω θα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε και υποδείγματα όλων των εντύπων, των αιτήσεων και όλων αυτών που θα χρειαστούν. Να είναι έτοιμα, να μην ταλαιπωρεί. Κάποιος θα μπορεί να το εκτυπώσει και να συμπληρώσει τα δικά του στοιχεία. Πρέπει να τονίσω ότι ο σύλλογος μας δεν προτρέπει στην παρανομία. Όμως αυτό που λέμε είναι παράνομο για να ρωτήσουμε. Όχι, όταν βάζεις μέσα ειρηνοδικείο και όλα αυτά που θέλει να δείξει στους πολίτες ότι μπορούν να. Υπάρχει τρόπος δηλαδή. Υπάρχει λύση και για το χαράτσι της ΔΕΗ. Για να συνδέσουμε και τον τίτλο της εκπομπής. Είναι και αυτός ένας τρόπος. Υπάρχει λύση. Τώρα, τελευταίο για να σας αποδεσμεύσω, ξέρω ότι έχετε ένα σημαντικό θέμα, μια επαγγελματική υποχρέωση. Είχατε προσφύγει και για το τέλος επιτιδεύματος, αν θυμάμαι καλά. Εκεί υπάρχει εξέλιξη. Ακριβώς. Ο σύλλογος μας ήταν ο πρώτος που προσέφηκε για το τέλος ακινήτων και ο πρώτος που είχε προσφύγει για το τέλος επιτιδεύματος. Οι διαδικασίες προχώρησαν. Προχώρησαν ταχύτατα και μας εξέπληξε αυτό, γιατί ορίστηκε δικάσιμος στο Συμβούλιο της Επικρατείας μέσα σε 2 μήνες. Η υπόθεση θα συζητηθεί. Πώς το καταφέρατε αυτό? Κοιτάξτε, όταν σε μερικές περιπτώσεις, όταν μια υπόθεση είναι μεγάλη σημασίας και σπουδαιότητας, ακριβώς, το Συμβούλιο της Επικρατείας τη βάζει σε άμεση προτεραιότητα. Γι' αυτό πιστεύουμε ότι και το θέμα του τέλους ακινήτων θα εισαχθεί κατεπηγόντως στην Ολομέλεια. Δηλαδή, και εκδικάζεται μεθαύριο στις 4 Νοεμβρίου. Μάλιστα. Παράλληλα, πρέπει να πω. Περιμένουμε να μας πείτε το αποτέλεσμα. Ο σύλλογος μας είχε οργανώσει και μια μαζική προσφυγή πολιτών κατά του τέλους επιτιδεύματος, δηλαδή κάποιοι άνθρωποι προσφεύγουμε απευθείας στα δικαστήρια για να μας επιστρέψουν τα χρήματα αυτά και πρέπει να πω ότι αυτή ήταν η πρώτη μαζική προσφυγή για φορολογικούς λόγους που έγινε στην Ελλάδα, στην ιστορία της Ελλάδας. Θέλουμε να πούμε ότι... Ναι, ωραία. Περιμένουμε λοιπόν την εκδίκαση στις 4 του Νοέμβρη. Αν στο μεσοδιάστημα, για να επανέλθω λίγο στο χαράτσι που ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο, έχω καταβάλει τα χρήματα στο παρακαταθηκόν, έχω προσφύγει στο ειρηνοδικείο και παρόλα αυτά έρθει, γιατί τη διακοπή του ρεύματος την κάνουν ιδιώτες. Θα πρέπει να προσφύγω. Εργολάβη της ΔΕΗ. Θα πρέπει να προσφύγω λοιπόν κατά της ΔΕΗ στη συνέχεια για να αποζημιωθώ, αν έρθει και μου το κόψει τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Καταρχάς, θα πρέπει να δούμε τι θα γίνει εάν η προσφυγή που κατέθεσε ο σύλλογός μας κερδιθεί. Μα δεν θα προλάβετε, γιατί αναφέρομαι ότι τώρα πρέπει να τα κάνουμε. Κάποιος που θα πάρει διαταγή θα πάρει προσωρινή διαταγή από το ειρηνοδικείο, θα απαγορεύει στη ΔΕΗ να το κόψει μέχρι ότου εκδικαστούν τα ασφαλιστικά μέτρα. Θα πάρει κάποιο μέλος σας έχει κάνει κάτι τέτοιο? Θα κάνουν αύριο μεθαύριο. Μάλιστα, για να ξέρουμε και εμείς. Πρέπει να πούμε το εξής, ότι εάν τελικά κερδιθεί στο Συμβούλιο της Επικρατείας και ο περισσότερος κόσμος θα έχει πληρώσει βεβαίως. Λοιπόν, τότε το κράτος αναγκαστικά θα αναγκαστεί να τα επιστρέψει. Καλά, γιατί μας επέστρεψαν την εισφορά που κι αυτή είχε κριθεί παράνομη και καταχρηστική, όπως θα θυμάστε, η πρώτη έκτακτη εισφορά. Κοιτάξτε, και αν δεν τα επιστρέψει με πολιτική απόφαση. Και αν δεν τα επιστρέψει με πολιτική απόφαση, τότε θα γίνουν μαζικές προσφυγές για να επιστραφούν. Γιατί τώρα είναι πολλά τα χρήματα. Με την έκτακτη εισφορά ξέρετε ότι κανείς δεν πήρε πίσω τίποτα. Πολύ ωραία όλα αυτά που ακούσαμε. Εν αναμονή των εξελίξεων. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, ίσως να δω τη διαδικασία από κοντά. Θα το συζητήσουμε. Μπείτε αύριο στο site μας, στο φορολογούμενος.gr, για να βρείτε όλα τα σχετικά έντυπα. Πολύ ωραία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ.